Καλά, Γιάννη, εδώ βλέπω πηγαίνω, έρχεται κόσμος. Τόση προετοιμασία για ένα γαμό. Τόσοι και περισσότεροι. Στη Fine προσφέρουμε υπηρεσίες wedding handling. Πρέπει να σχεδιαστούν προσεκτικά για να υλοποιηθούν υποδειγματικά. Μπορείς να μας δώσεις περισσότερες λεπτομέρειες? Φυσικά. Είτε γιατί οι καλεσμένοι είναι από άλλες πόλεις, από άλλες χώρες, είτε γιατί θέλουν να πιούν λίγο παραπάνω στο event, είτε για τη μαγεία του πράγματος, εμείς αναλαμβάνουμε να τους παραλάβουμε και να τους επιστρέψουμε με ασφάλεια με τα πολυτελή μας οχήματα. Νικό, τι επιλέγουν πιο συχνά οι πελάτες της Fine? Οι νύφες της Mercedes φυσικά, χωρίς δεύτερη σκέψη. Τα SUV δεν βολεύουν για να κατέβεις όταν φτάσεις στην εκκλησία. Οι καλεσμένοι, βανάκια για άνεση χώρου. Καταλαβαίνετε. Oh yes! Δεν καταλαβαίνουμε, η αλήθεια είναι. Για τέτοιες πικάντικες αποκαλύψεις θα πρέπει να περιμένετε να βγούμε στις 6 και να εκδώσουμε βιβλίο.